Χαίρετε, καλώς όρισες σε αυτό το μάθημα από το cretanlyralab.com με τίτλο «Ψεύτικα κλαις». Ένα συρτό του Μιχάλη Αλεφαντινού. Πάμε να ξεκινήσουμε. Η κλίμακα του κομματιού είναι η C μινόρε. Έχουμε βάση το C και οπλισμό ντο δίεση και φα δίεση. Έχουμε λοιπόν C, σολ χορδί, ντο δίεση, ρε, μι, φα δίεση, σολ, λα, σι. Συνήθως αυτή την κλίμακα τη C μινόρε έχουν γραφτεί αρκετά κομμάτια με το λαούτο και όχι τόσο με τη λύρα, οπότε σίγουρα για την πλειοψηφία των λυράριδων είναι λίγο παράξενη αυτή η κίνηση. Για το λόγο του ότι δεν χρησιμοποιούμε συχνά αυτή την κλίμακα. Οπότε λίγο εξάσκηση αυτή την κλίμακα θα κάνει καλό. Ένα παράδειγμα είναι να παίξουμε την κλίμακα πάνω και κάτω, ας πούμε στα 100 bpm, κάθε κλικ μία νότα, C, do, διες, ρε, la, si, do, re, si, la, si, la, do, re, do, si, la, sol, la, si. Πάμε να πω σολφέζ 2-3 φορές το α μέρος, θα τραγουδάω χαμηλά, το κομμάτι το παίζουμε στην ψηλή περιοχή της λύρας στη λα χορδί. 1, 2, 3 και la, si, la, do, la, si, la, si, la, si, la, si, do, re, do, la, si, la, si, do, re, si. Φέρνουμε το δεύτερο δάχτυλο μπροστά μετά το C, στην ίδια δοξαριά με το C και μετά αφήνουμε λα. Do, la, si. Δεύτερη γραμμή έχουμε la, si, la, si, do, re, do, la, si, la, si, do, re, si. Αυτά εδώ που είναι υπογραμμισμένα, οι 4 νότες, είναι 16 και θα τα παίξουμε με ένα δοξάρι. Δηλαδή, αντί να κάνουμε la, si, la, si, do, re, do, που θα κάνουμε στην αρχή για να μάθουμε τις νότες, θα κάνουμε la, si, do, re με μια δοξαριά. Και μετά πάλι la, si, la, si, do, re, si. Και προσθέτουμε και το στολιδάκι το μικρό που είπαμε μετά το si, εδώ πέρα, μια τρίλια εδώ στο la, το τραβάμε ανεπαίσθητα λίγο παραπάνω και κάνουμε μια πολύ γρήγορη τρίλια. Μέχρι εδώ ήταν η παράδοση των μελωδιών και κάποια στολίδια που μπορείς να χρησιμοποιήσεις στο παίξιμο για να μορφύνει ο ήχος και το αποτέλεσμα. Τώρα ακολουθεί η εκπαιδευτική ηχογράφηση, όπου παίζω ακριβώς τις νότες που έχει στο PDF.